Έτσι λοιπόν, ναι, η πίστηση είναι αυτή η οποία ενεργεί τα θαύματα. Διαπίστεως, όταν υπεκαλεστούμε την υπεραγία Θεοτόκον, αμέσως η χάρη της και η παρουσία της είναι μαζί μας. Είτε είμαστε μπροστά σε εικόνα, είτε δεν είμαστε μπροστά σε εικόνα, είτε η εικόνα αυτή είναι αρχαία, είτε νεότερη, είτε θαυματουργός ή τέλος πάντων χωρίς να έχει επιτελέσει θαύματα. Δεν είναι η εικόνα, το ξύλο δηλαδή που επιτελεί τα θαύματα, αλλά ποιος? Το εικονιζόμενο πρόσωπο. Το εικονιζόμενο πρόσωπο είναι το επιτελούν τα θαύματα, και μάλιστα το εικονιζόμενο πρόσωπο επιτελεί τα θαύματα δια της χάριτος του Χριστού. Όλοι οι Άγιοι και η Παναγία μας και οι Άγιοι όλοι και οι Άγιοι Άγγελοι και όλοι τα θαύματα τα επιτελούν δια της χάριτος του Χριστού μας, δια της αχτής του ενεργείας του Αγίου Πνεύματος. Δια του Θεού λαμβάνουν τη χάρη των θαυμάτων και των ιαμάτων οι Άγιοι μας, αλλά επειδή είναι φίλοι Θεού και οικοί του Θεού, γι' αυτόν τον λόγο έχουν παρησίαν εις τον Θεόν, και όταν εμείς τους παρακαλούμε ως αδελφούς μας που είναι, ως άνθρωποι και αυτοί, να πρεσβεύσουν εις τον Θεόν υπέρ ημών, τότε δια των πρεσβειών τους λαμβάνουμε τις αιτήσεις μας και εκπληρούνται τα αιτήματά μας από τον Θεόν. Και προπάντων το πρώτο και μέγα και μοναδικό πολλές φορές που πρέπει να είναι αίτημα της σωτηρίας μας. Μπορεί ακόμα κανείς να πει ότι μήπως αυτή η σχέση των Ορθοδόξων με τις Άγιες εικόνες είναι αντίθετη με την Αγία Γραφή, και μάλιστα οι αιρετικοί, οι μάρτυρες του Ιεχωβά και οι Προτεστάντες μας κατηγορούν ότι εμείς λατρεύουμε είδωλα, γιατί μάλιστα επιστρατεύουν και την εντολή του Θεού που λέγει να μην κάνουμε είδωλα και να μην τα λατρεύουμε, και μας μέφονται ότι η σχέση μας με τις Άγιες εικόνες είναι ειδωλολατρεία. Όμως εμείς γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αυτό είναι μια μεγάλη συκοφαντία για την Εκκλησία, διότι η Εκκλησία μας δια της Αγίας Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου εξεκαθάρισε απόλυτα άπαξ και διαπαντός το θέμα αυτό της σχέσης των Ορθοδόξων πιστών με τις Άγιες εικόνες. Είπε λοιπόν η Αγία και Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδος ότι εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί τις Άγιες εικόνες δεν τις λατρεύουμε, δεν απονέμουμε λατρεία στις εικόνες, ούτε στους Αγίους απονέμουμε λατρεία, ούτε στην Παναγία απονέμουμε λατρεία. Κανένα δεν λατρεύουμε, ούτε Αγίους λατρεύουμε, ούτε Αγγέλους λατρεύουμε. Λατρεία απονέμουμε μόνον εις τον Εντριάδη Θεόν, στον Πατέρα, στον Υιόν και στο Άγιο Πνεύμα. Δεν λατρεύουμε τους Αγίους, ούτε τις εικόνες, αλλά απονέμουμε σχετική τιμητική προσκύνηση. Σχετική τιμητική προσκύνηση. Αυτή είναι η σχέση μας με τις Άγιες εικόνες. Τιμούμε και προσκυνούμε σχετικώς στις Άγιες εικόνες. Για ποιο λόγο? Δια το εικονιζόμενων πρόσωπων. Δεν προσκυνούμε τις εικόνες για το ξύλο και τα χρώματα και τα ασήμια και οτιδήποτε άλλον έχει πάνω, αλλά προσκυνούμε τις εικόνες για το εικονιζόμενο πρόσωπο, διότι αυτή η εικόνα εικονίζει τον Χριστόν. Εάν κάποια στιγμή δεν εικονίζει τον Χριστόν πλέον, δεν υπάρχει πάνω η εικόνα του Χριστού ή της Παναγίας ή των Αγίων, τότε δεν τις προσκυνούμε βέβαια, γιατί δεν εικονίζουν τίποτα. Από τη στιγμή όμως που εικονίζουν κάτι, τιμητικώς ασπαζόμεθα τις Άγιες εικόνες, και ο ασπασμός και η προσκύνηση αυτή δια των Αγίων εικόνων διαβαίνει προς το πρωτότυπο, προς τον Χριστόν, προς τους Αγίους. Δεν λατρεύουμε τις εικόνες. Ξέρουμε πολύ καλά, είμαστε Έλληνες και ξέρουμε τι σημαίνει είδωλον και τι σημαίνει εικόνα. Είδωλος σημαίνει να πω ότι αυτή η εικόνα είναι Θεός και το λατρεύω, ή αυτό το ξύλο είναι Θεός. Αυτό μάλιστα είναι ειδωλολατρεία. Αλλά εμείς δεν λέμε ότι αυτή η εικόνα είναι ο Χριστός. Εμείς λέμε ότι αυτή η εικόνα εικονίζει τον Χριστόν, είναι η εικόνα του Χριστού, και προσκυνούμε το εικονιζόμενο πρόσωπο. Δεν λατρεύουμε τις εικόνες. Η Οικουμενική Σύνοδος η Εβδόμη το ξεκαθάρισε, και αυτή είναι η διδασκαλία της Εκκλησίας μας, και δεν δεχόμεθα αυτήν την κατηγορία ότι είμαστε ειδωλολάτρες. Μη γέννητο.
Εμείς είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί και έχουμε την Αποστολική πίστη και δεν μπορούμε να φύγουμε από την Αποστολική Αγία Ορθόδοξο πίστη μας και να λατρεύουμε πράγματα ξένα προς αυτά που μας παρέδωσαν οι Άγιοι Απόστολοι. Έχουμε λοιπόν τις Άγιες εικόνες που τις προσκυνούμε τιμητικά, σχετικά για τα εικονιζόμενων πρόσωπων, όπως μια μάνα φυλά την εικόνα του παιδιού της, τη φωτογραφία του παιδιού της, και έτσι εκφράζει την αγάπη της. Πού? Στη φωτογραφία? Όχι, στο παιδί της που είναι πάνω στη φωτογραφία. Όχι παλαιότερα που δεν υπήρχαν φωτογραφίες. Τι υπήρχαν? Υπήρχαν οι πίνακες, τα πορτρέτα των ανθρώπων και έβλεπε κανείς την προσωπογραφία κάποιου ανθρώπου ή κάποιου Αγίου ή οι γονείς των παιδιών τους ή τα παιδιά των γονιών τους, και πολλές φορές πολλά παιδιά, πολλοί γονείς όταν έχαναν κυρίως τα παιδιά τους φιλούσαν τις εικόνες τους, φιλούσαν τα αντικείμενά τους και έτσι διοχέτευαν την αγάπη τους προς τα παιδιά, φιλούντες τα αντικείμενα των παιδιών τους. Εδώ και στο Χριστόν βλέπουμε ότι έγκυζαν πάνω στα ρούχα του. Ήταν μήπως τα ρούχα του Χριστού λάτρευαν τα ρούχα? Όχι. Τα ρούχα είχαν θαυματουργική δύναμη? Τα ρούχα είναι. Γιατί είχαν θαυματουργική δύναμη και θεράπευσαν και τη γυναίκα την αιμορρούσα? Γιατί τα φορούσε ο Χριστός. Ο Χριστός είχε την χάρη και τη διοχέτευε δια των ρούχων με την πίστη βέβαια του ανθρώπου. Η σκιά του Πέτρου που αναφέρουν οι πράξεις των Αποστόλων, όπου εστεκόντουσαν εκεί οι ασθενείς άνθρωποι και περίμεναν να πέσει η σκιά του Αποστόλου Πέτρου πάνω τους για να τους θεραπεύσει. Η σκιά του Πέτρου ήταν θαυματουργή. Ο Πέτρος ήταν ο θαυματουργός, ο Απόστολος, και δια της σκιάς επιτελούν τα θαύματα. Και ο Πέτρος από πού έπαιρνε τη χάρη? Από τον Χριστόν έπαιρνε τη χάρη. Ο Χριστός δια του Πέτρου και ο Πέτρος δια των αδιαφόρων δικών του πραγμάτων επιτελούσε θαύματα και ιάματα εις τους πιστούς, όπως το λέγει η Αγία Γραφή, οι πράξεις των Αποστόλων, και τα μαντήλια των Αποστόλων και τα ρούχα των Αποστόλων και η σκιά των Αποστόλων ακόμα είχε χάριν και δύναμη από τον Θεό και έγινονται θαύματα. Πολύ δε περισσότερον οι Άγιες εικόνες του Χριστού και της Παναγίας μας που εικονίζουν τον αγαπημένον Κύριο μας Ιησού Χριστόν, την αγαπημένη μητέρα μας την Κυρία Θεοτόκον, τους Αγίους, τους φίλους του Χριστού και αδελφούς μας, όπου προσεύχονται για μας και μας σκεπάζουν και μας δυναμώνουν με την παρουσία τους και με τις ευχές τους. Εμείς λοιπόν έτσι αντιμετωπίζουμε τις Άγιες εικόνες και ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει εικόνα και τι σημαίνει είδωλο, γιατί έχουμε την ελληνική γλώσσα, που στην ελληνική γλώσσα άλλο πράγμα είναι το είδωλο, άλλο πράγμα είναι η εικόνα. Εάν, όπως μας κατηγορούν οι αιρετικοί μάρτυρες του Ιεχωβά, είμαστε ειδωλολάτρες γιατί έχουμε εικόνες, τότε θα ρωτήσουμε, αυτοί δεν βγάζουν φωτογραφίες των εαυτών τους? Οι φωτογραφίες τους είναι είδωλα του εαυτού τους? Τα βιβλία τους που είναι γεμάτα εικόνες και μάλιστα κακής ποιότητος, τι είναι εκείνα? Είναι είδωλα? Χρησιμοποιούν και αυτοί άρα είδωλα? Ή είναι εικόνες, είναι φωτογραφίες? Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος φωτογραφίζεται γίνεται κάμνη είδωλον του εαυτού του και η φωτογραφία είναι ειδωλοποίηση του εαυτού μας? Ασφαλώς αδελφοί μου καταλαβαίνετε ότι αυτά δεν είναι λογικά, ούτε καν λογικά, πολύ δε περισσότερο αγιογραφικά επιχειρήματα, τα οποία οι αιρετικοί τα επιστρατεύουν προκειμένου να πλήξουν την Εκκλησία μας. Οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί που έχουμε την χάρη και την ευλογία από τον Θεό να είμαστε μέλη της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, έχουμε αυτόν τον πλούτον των Αγίων εικόνων, όπου μπορούμε να τις προσκυνούμε, και είναι για μας μεγάλη παρηγοριά, μεγάλη ευλογία οι Άγιες εικόνες, που και μόνο που τις βλέπουμε μας διδάσκουν. Όταν βλέπουμε το πρόσωπο του Χριστού μας, το πρόσωπο της Παναγίας μας, το πρόσωπο των Αγίων, πόσα αισθήματα αγάπης, πόσα αισθήματα διδαχής και πόσα αισθήματα δυνάμεως γεννούνται μέσα στις καρδιές μας όταν βλέπουμε αυτήν τη θέα του προσώπου του Κυρίου μας και των Αγίων και της Υπεραγίας Θεοτόκου.
Έτσι λοιπόν έχουμε την χαρά, την ευλογία να έχουμε τις Άγιες εικόνες, τα Άγια Λείψανα των Αγίων, να έχουμε τον πλούτον αυτών των χαρισμάτων του Αγίου Πνεύματος που μπορούμε να εντρυφούμε και να τα απολαμβάνουμε όλα με τόση χαρά και τόσο πλούτον.